κέντρο της γης αυτή τη στιγμή για σένα. Πού με έφερες? Η Θεσσαλονίκη. Έφερα σε κάτι μπλε πόρτες. Περιφράξεις αδερφή Μιχαλόπουλη. Πέρα από τις περιφράξεις έχει μέσα κάτι άλλο που θα δεις. Σε αφήνω ανοίξει την πόρτα. Πρώτη φορά σαν οικοδεσπότης πρέπει να σε καλωσορίσω στην πολύ πολύ όμορφη πόλη της Θεσσαλονίκης και στο δεύτερό μας σπίτι που είναι τα γραφεία και όλες οι εγκαταστάσεις του Ηρακλή. Χαμογέλασε, πάει πέρασε, ό,τι έγινε έγινε μωρό μου. Τώρα εγώ είμαι εδώ να σου τραγουδώ, να σου λέω το πόσο σ' αγαπώ. Χαμογέλασε, πάει πέρασε, ό,τι έγινε έγινε μωρό μου. Τώρα εγώ είμαι εδώ να σου τραγουδώ, να σου λέω το πόσο σ' αγαπώ. Καλοκαίρι του 2000 ο Αντώνης Ρέμος τραγουδά με τους παίκτες του Ηρακλή ως απλός φίλαθλος στον ύμνο του Γυραιού. 7 χρόνια αργότερα ο γνωστός τραγουδιστής αναλαμβάνει τα ενία στην ομάδα της καρδιάς του. Πώς αισθάνεσαι όταν μπαίνεις στο σπίτι σου? Εντάξει, εδώ είναι πάρα πολύ ωραία τα πράγματα. Πρώτον, μόνο να κάτσεις εδώ, να κάτσεις λίγο, να δεις λίγο αυτά τα πράγματα στην εξοχή. Πάμε από εδώ έτσι λίγο σιγά σιγά και μετά θα πάμε και στην ομάδα που τώρα ζεσταίνεται, κάνουν προπόνηση. Πώς σε αποκαλούν, πρόεδρο? Πρόεδρο, βέβαια. Παλιά ήταν οι πρόεδροι με κουστούμια και με πουρα και με τέτοια και ήταν πιο τέτοιο. Τώρα έχουμε μπει πρόεδροι που φοράμε και το καλοκαίρι τα κοντά παντελονάκια, είμαστε και λίγο πιο. Δεν έδειξε με τον Τζέμις. Σαν τον Μπερλουσκόνη. Ναι, είστε μια νέα γενιά ουσιαστικά. Κοίταξε εδώ. Έχουν μπει τώρα άλλη γενιά ανθρώπων. Και ο Ντένις ο Νικολαίδης και ο Θοδωρής ο Ζαγοράκης και ο Κώστας ο Πιλαδάκης. Και σήμερα που πήγαμε μια βόλτα στη Θεσσαλονίκη, έβλεπα τον κόσμο και από άλλες ομάδες φιλικοί μαζί σου. Δηλαδή δεν σου είπε κανείς τι κάνεις στο ποδόσφαιρο, πάντα ήσουν με το ποδόσφαιρο. Εντάξει, εγώ ήμουν πάντα φίλαθλος του Ηρακλή. Από μικρό παιδί. Από μικρό παιδάκι, ναι. Ποιος σου έδωσε έτσι όνειρο όταν ήσουν, ποιος παίκτης ήταν αυτός? Όλοι μας. Ο μεγάλος παίκτης του Ηρακλή. Όλοι μας έχουμε ονειρευτεί και έχουμε μοιηθεί στην οικογένεια του Ηρακλή με τον Βασίλη του Χατζηπανάγη. Δηλαδή ο μεγαλύτερος όγκος των ανθρώπων. Από εκεί και πέρα η ιδέα συνεχίζει να υπάρχει και θα υπάρχει, θεωρώ, για μια ζωή όσο ζούμε. Το περίμενες όταν ήσουν πιτσιρικάς μια μέρα να βρεθείς εσύ εδώ στην κεφαλή της ομάδας σου? Όχι, ποτέ. Ποτέ, και βέβαια αυτό μου δίνει μεγάλη, όχι μόνο χαρά, μου δίνει και μεγάλη υπευθυνότητα. Γιατί είναι πολύ δύσκολο πράγμα το να υπομειστείς στις πλάτες σου αυτό εδώ το πράγμα που λέγεται, όπως βλέπετε, αυτή εδώ την ομάδα που λέγεται Ηρακλής, και όλα αυτά τα παιδιά που έχουν όνειρα, οι ποδοσφαιριστές έχουν τα όνειρά τους, θέλουν να κερδίζουν, θέλουν να πάνε καλά, θέλουν να έχουν ηρεμία, θέλουν να έχουν μια υγιή κατάσταση. Και δυστυχώς το ποδόσφαιρο στην Ελλάδα ακόμη έχει προβλήματα πολλά. Νιώθεις κοντά στους παίκτες σου, αν μεγάλος αδερφός τους πονάς? Κοίταξε, θεωρώ ότι τώρα βέβαια είναι ακόμα αρχή για όλους μας, και εμείς που είμαστε στα διοικητικά και τα πιο πολλά παιδιά που φέτος γίνανε 15 μεταγραφές. Έφερες καινούργιο κόσμο. Ναι, 15 καινούργια παιδιά. Συν τα προηγούμενα που μείνανε, κάποιοι παλιότεροι που μείνανε, ο κορμός της ομάδας που λένε. Και ακόμη δεν είμαστε σε μια προσαρμογή, να προσπαθούμε να γνωριστούμε. Δεν φοβήθηκες, Αντώνη, να πεις τώρα τι να μπλέξω εγώ τώρα, έχω τα καλλιτεχνικά μου? Κοίταξε, όλος ο κόσμος ο γύρω μου μου είπε τι θέλεις και μπλέκεις τώρα, τι θες να κάνεις αυτά. Μόνο σύμμαχος σε αυτή την τρέλα ήταν μόνο η αγάπη μου για αυτή την ομάδα. Εκτός βέβαια από τη Μαρινέλα, που η Μαρινέλα ήταν από τους λίγους, από τους ελάχιστους, που μου άφησε ένα μήνυμα καταπληκτικό. Καλά έκανες και σου έχω εμπιστοσύνη, πάλεψέ το και πιστεύω ότι θα καταφέρεις να βγάλεις από το διέξοδο αυτή την ομάδα. Τι ομάδα είναι η Μαρινέλα? Η Μαρινέλα είναι Άρης. Είναι Άρης, είναι Θεσσαλονικιά. Τι νούμερο παίχτης θα ήσουν στην ομάδα? Τι νούμερο? Ναι. Τι φανέλα θα είχες? Κοίταξε, όπως ξέρεις τώρα, τα νούμερα που παίρνουν οι τέτοιοι ποδοσφαιριστές είναι ό,τι γουστάρουν. Απλά σίγουρα
Εγώ έτσι θα έπαιζα ένα πιο ελεύθερο ρόλο, θα είχα ένα πιο ελεύθερο ρόλο. Πιστεύω κάπου όμως στην επίθεση. Επιθετικός. Είσαι καλός, δίνεις κανένα... Εντάξει, κάτι κάνω. Κάτι κάνω. Έχεις όλες τις φυλές του κόσμου, Βραζιλιάνου. Εδώ ναι, φέτος έχουμε Βραζιλιάνους, έχουμε Γάλλο, έχουμε Αργεντίνους, έχουμε Ιουγκοσλάβους, έχουμε Σλοβάκους, έχουμε Σλοβαίνους. Τι γλώσσα μιλάτε? International, body language. Hello. Βάλα, you fouled, me fouled. You fouled, me. Me fouled because. Ξέρεις είναι το γιατί, το λέμε because. Because. Hola, encantado también. Soy Nico. Argentino. Sebastián. ¿De Buenos Aires? Santa Fe. De Santa Santa Fe. Fe. Soy un periodista griego y francés. Είμαι δημοσιογράφος Έλληνας και Γάλλος. Y hacemos un reportaje sobre Antonis. Reportaje. Reportaje. Reportaje, sí. Y sobre toda la carrera de cantador, pero también con el... Slovakia. Oh, I don't speak, sorry. No problem. International. Slovenia. Slovenia. Czech. Czech. I'm sorry. Czech. Okay. Check. No. Nice to meet you. Καλά, εσύ. Sweden. Brazil. Brazil, Obrigado. Από Τουρκία. Όχι, αυτός είναι Έλληνας. Δικός μας. Για θα πω σε γεια σου. Brazil. Brazil. Salut. Argentina. South Africa. Oh, no. Brazil. Brazil, η Βραζιλία. Βραζιλία, ναι, Βραζίλ. Ξέρετε ποιος ήταν ο Ηρακλής? Έρκολης, ναι. Ο Ηρακλής έκανε τους άθλους. Ηρακλής. 12. Έτσι ως πρόβας. Ας δώσει πρόβας του... 12 άθλους. Ας δώσει πρόβας του Και Έρκολες. φέτος τα παιδιά θα κάνουν τον 13ο. Πάει σε σέρα πρόβα. Άιντε. Αλλά το ξέρεις αυτό, το ξέρεις. Ναι. Στη Γαλλία. Είναι πολύ famous. Είναι στη Γαλλία, Ναι, πολύ. και πολύ μόνο, εντάξει. Πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Γεια σου Ελλά, θα σε πάρω στην Παρίσι Saint-Germain. Αλλά τώρα πρέπει βέβαια να σου γνωρίσω και τον αρχιτέκτονα αυτής της ομάδος. Τον Ιβάν τον Τρομερό. Ο Αντώνης πώς κέρδισε το σεβασμό των παιχτών και των φιλάθλων? Ακόμα δεν κερδίσαμε τίποτα. Μέχρι στιγμής. Να σας πω γιατί. Ο Ηρακλής πραγματικά πέρασε πολύ δύσκολες στιγμές. Και ήταν πάρα πολύ δύσκολη η απόφαση να αναλάβει τις τύχες ενός τέτοιου σωματείου αυτή τη στιγμή. Και αυτή την απόφαση την πήρε ο Πρόεδρος μαζί με τους συνεργάτες του, που σίγουρα αυτό έκανε μόνο και μόνο από την αγάπη για τον Ηρακλή και όχι για κάποιο άλλο λόγο. Θα μπορούσε κάποια στιγμή όταν βαρεθείς το τραγούδι να ασχοληθείς μόνο με το ποδόσφαιρο? Δεν ξέρω, δεν πρόκειται ποτέ να το κάνω αυτό γιατί τώρα δεν μπορώ να σου βάλω σε δίλημμα τις μεγάλες μου αγάπες στο τραγούδι. Για μένα είναι η ζωή μου. Και κομμάτι της ζωής μου είναι και ο Ηρακλής. Άρα συνυπάρχουν. Πρέπει να συνυπάρχουν, δεν γίνεται να είναι χωριστά αυτά τα δύο και να πρέπει να διαλέξω. Έτσι ξαφνικά